κι εγώ σύντεκνοι, οι κουζουλάδες ενός γνωστικού από τη Λεβεντογένα Κρήτη, Πρατινάκης Νικόλαος, σε κάρισα τι χρειάζομαι για τις διακοπές μου. Μετρητά, ελάχιστα. Πιστωτικές κάρτες, καμία. Σπίτι στο νησί, το πούλησα. Σε σπίτι συγγενή, αποκλείεται. Έτσι θα βολευτώ υποχρεωτικά στη βεράντα. Αραχτώ στην ξαπλώστρα, πίνοντας υφραπαιδιά, γυμνός, με μαγιό και σαγιονάρες βλέποντας TV. Θα κάνω νερά μπάνιο, τρέχοντας ποτάμια υδρότα πάνω μου. Αν η γυναίκα μου φέρει και κάνα σαγανάκι, θαλασσινά, με ουζάκι, θα είναι τέλειο το σκηνικό. Καλές διακοπές, σύντεκνοι. Ποιο αντέχει ο παιδαχτάς.